Σας φίλες και φίλοι, είναι η κυρία Βάση και καλώς σε ένα βίντεο. Και σήμερα θα κάνουμε ένα vlog στο κτήμα μου και πάμε να σας δείξω το κτήμα μου, όπως σας είχα πει σε ένα βίντεο. Λοιπόν, τώρα είμαστε δίπλα σε ένα βλάκι. Θα σας δείξω πως είναι εδώ. Είναι έτσι, δέντρα. Κάτω είναι ο κήπος, εδώ. Και κάτω ήταν κάτι παλιά, δεν ξέρω τι. Εδώ πέρα είναι δικός. Αυτή είναι σαν μια μικρή αποθήκη που κρατάω εγώ τα νερά και όλα τα άλλα τα πράγματα. Η σούβλα, εδώ κάτι γυαλιά, κάτι. Εδώ αυτό το δέντρο. Ωραία, εδώ βλέπουμε λουλούδια κάτω. Βλέπουμε 3 γάτες, 4 γάτες μέχρι τώρα. Εδώ είναι η αποθήκη που σας έλεγα. Δεν ήταν να έρθω εδώ μέσα. Εδώ έχω και κάτι άλλο παιχνίδι. Έχω κάτι σφαίρες και κάτι μπύλες γιατί. Πάμε μέσα. Πέρα, το άλλες 2 γάτες. Συνεχίζουμε εδώ το αποτέλεσμα κάτι πράγματα, είχε και τέτοια φάση. Ελπίζω να ακούγομαι και πάμε να συνεχίσουμε. Εδώ πέρα οι τουαλέτες, το τζάκι και να σας πω την αλήθεια, θα είναι μικρό το βίντεο. 3 λεπτά 4 απλά, είναι μεγάλο το βίντεο. Μην ρωτήσετε τι πίνω, επειδή δεν θα πω, επειδή δεν θέλω να κάνω και καλά και κάνω διαφήμιση ή τέτοια φάση, απλά κρατάω έτσι. Και έχω να πω 2 πράγματα πριν να κλείσω το βίντεο. Ένα είναι για το βίντεο και ένα πάλι για κάτι άλλο βίντεο. Λοιπόν, όταν σας είπα εκείνη τη μέρα πριν 1 μήνα 2 ότι θα κάνω ένα βίντεο, δεν πίστευα ότι θα αργήσω τόσο με εκείνον το YouTuber, anyway, δεν πίστευα ότι θα αργήσω τόσο να το κάνω, αλλά δεν φταίω εγώ, δεν είχαμε χρόνο, δεν μπορούσαμε να συγχρονιστούμε και οι 2 να κάνουμε βίντεο, μία έλειπε αυτός, μία έλειπα και εγώ, μία δεν μπορούσα να τον φέρω να το κάνουμε και λέω για αύριο μεθαύριο να το κάνουμε το βίντεο. Λογικά, αν αργήσω δεν φταίω εγώ, δεν σας υπόσχομαι τίποτα, απλά μπορεί να το κάνουμε. Και δεύτερο πράγμα, για κάποια βίντεο που θα βγάλω, θα είναι και Minecraft, θα υπάρχει, Skywars, μπορεί να κάνω και Eggwars, Eggwars, τι άλλο, μπορεί να κάνω και Survivor Games, τι άλλο, Minecraft, δεν έχω κάτι άλλο να πω, FIFA μπορεί, αν μάσουμε πάνω από 10 like στο επεισόδιο 1 και στο επεισόδιο 2 και στο επεισόδιο 1, θα κάνω. Αν μάσουμε πόσο, αν μάσουμε 15 like, θα κάνω 2 βίντεο συνεχόμενα. 2 βίντεο συνεχόμενα θα βγουν με FIFA. Να δω αν σας αρέσει τόσο πολύ. Όμως στο δεύτερο μέρος FIFA, στο δεύτερο επεισόδιο, αν μάσουμε 15 like, δεν ζητάω like, απλά πατήστε ένα like, κάντε ένα subscribe, γράψτε κάτω στα σχόλια τι δεν σας άρεσε, γιατί σας άρεσε, κάντε ένα share να το δουν και οι φίλοι σας, like please γιατί με βοηθάει, subscribe που είπα, comment, share και τι να πω, το λέμε στο επόμενο βίντεο. Bye!